να περιμένετε. Θα είμαι πάρα πολύ σύντομος. Ονομάζομαι Παπαγεωργίου Λευτέρης, είμαι ελεύθερος επαγγελματίας και εδώ σήμερα παρακολουθούμε την απόφαση της κατεδάφισης του κτηρίου που λέγεται Ελλάδα και συζητάμε πού θα βάλουμε την ηλεκτρογλυκερίνη. Πόσα κιλά θα βάλουμε σε αυτή την κολόνα, αν θα το βάλουμε στο ταβάνι κλπ. Έχω ακούσει και διάφορες λύσεις πολιτικής, αλλά πώς να εμπιστευτούμε τους, ας το πούμε και να το δεχτούμε, πατριώτες πολιτικούς που μας εκπροσωπούν εδώ πέρα και γενικότερα στην Ελλάδα μας, όταν οι αποφάσεις τους καθόλου πατριωτικές είναι. Και μάλιστα δεν είναι μόνο αυτό. Εμείς οι πολίτες αισθανόμαστε την καταδίωξη του κράτους επάνω μας, το άδειασμα του κράτους μας. Έτσι. Και οι πολιτικοί αποφασίζουν και είναι στο απειρόβλητο. Χωρίς καμία συνέπεια, δεν διαισθάνονται εμάς τους πολίτες και μάλλον το σχέδιο είναι άλλο. Και εγώ έχω να κάνω το εξής ερώτημα. Η κρίση ήρθε χειροπιαστά στην αγορά το 2009 από το κόψιμο των χρημάτων, είτε είναι τα δώρα, είτε είναι επιδόματα των δημοσίων υπαλλήλων. Και η αγορά φτώχυνε. Και ήρθαν μετακυφόροι. Τώρα φεύγουν άνθρωποι, οι οποίοι είναι άνθρωποι, δεν είναι αριθμοί, και η αγορά θα ξαναστεγνώσει από χρήμα. Ποιος ωφελείται από αυτή την κατάσταση? Ωφελούμαστε εμείς μέσα στο κράτος μας, βάζουμε μια τάξη, υπάρχει μια βελτίωση. Εγώ θέλω να βελτιωθούμε. Έτσι. Αλλά για να γίνει αυτή η βελτίωση, πρέπει να υπάρχει μια σύμπνοια. Εμείς περιμένουμε από εσάς να δώσετε λύσεις και μας βλέπετε όλους ότι αντιδρούμε. Και σαν κοινωνία αντιδρούμε. Δεν μπορεί αυτός που είναι πνιγμένος να αντιδρά απέναντι στο σωτήρα του. Και, εν πάση περιπτώσει, τελειώνω με αυτό, γιατί θέλω να το θίξω στα 2 λεπτά που μου δίνεται αυτή η δημοσιότητα εδώ πέρα, ότι φταίμε κι εμείς σαν πολίτες. Δυστυχώς. Γιατί? Γιατί διαφθαρήκαμε ή μας διαφθείρανε. Δεχθήκαμε να διαφθαρούμε. Έτσι. Είμαστε εχμάλωτοι πια της ζωής που κάνουμε, εν πάση περιπτώσει, και είμαστε φοβισμένοι. Είμαστε ένα πλήθος που περιμένουμε καθημερινά τη θανατική μας εκτέλεση ή τον απομηχανής Θεός σωτήρα έξωθεν όμως από εμάς. Όσο είμαστε μπόσικοι, αγαπητοί συμπολίτες, οι πολιτικοί μας, που εγώ δέχομαι ότι είναι και πατριώτες, έτσι, αλλά δεν συμπίπτει αυτό με τις πράξεις τους, θα ζούμε αυτά που θα ζούμε. Και τέλος δεν θα υπάρχει σε αυτόν τον πάτο. Πείτε μου σας παρακαλώ, οι πολιτικές που κάνετε, αν έχουν όφελος για μας εδώ μέσα στην πατρίδα. Και τα λεφτά αυτά που θα χαθούν από τους μισθούς, γιατί αυτά τα λεφτά γυρνάγανε μέσα στην αγορά μας, δεν ήταν σπατάλες και εργολάβοι που καρπώνονταν μεγάλα έργα, για να μην αναφερθώ τώρα σε ονόματα, δεν το θέλω αυτό. Έτσι. Οι μισθοί αυτοί εδώ μέναν στην Ελλάδα. Και το κράτος δεν έπεσε έξω από τους δημόσιους υπαλλήλους, έπεσε έξω από τις μεγαλοεργολαβίες. Το ερώτημα ποιο είναι? Το ερώτημα είναι, ποιος ωφελείται από όλα αυτά? Πού είναι ο πάτος? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εντάξει, επειδή θίξατε ένα ζήτημα πολιτικής και αξιοπιστίας, εγώ είμαι σε αυτή την καρέκλα επειδή το κόμμα μου κέρδισε εκλογές και κάνει μια κυβέρνηση. Δεν προκύψαμε από παρθενογένεση. Ψηφιστήκατε από φοβισμένους ανθρώπους. Ψηφιστήκαμε από πολίτες. πολίτες. Χωρίς μικρόφωνο, δεν ακούγεστε, παρακαλώ. Ψηφιστήκαμε από πολίτες, οι οποίοι έχουν κάθε δικαίωμα στην επόμενη εκλογική αναμέτρηση να μας στείλουν σπίτι μας και την κυβέρνηση, αλλά και όλους μας προσωπικά, διότι θα σας θυμίζω ότι και εμείς εκλεγόμαστε με σταυρό. Και εγώ εκλέγομαι στη μεγαλύτερη εκλογική περιφέρεια της χώρας, πρώτος σε σταυρούς, γιατί κάποιοι με επέλεξαν να με στείλουν στη Βουλή. Αν αύριο δεν θέλουν να με επιλέξουν, θα με στείλουν σπίτι μου και θα βρω κι εγώ μια άλλη δουλειά εκτός πολιτικής. Αυτά για να ξεκαθαρίσουμε το ζήτημα της νομιμοποίησης. Έτσι δουλεύει η δημοκρατία. Και αν Κύριε έχετε Μητσοτάκη, θα σας πω κάτι ναι. πολύ ευγενικά. Εσείς κατάγεστε από μια οικογένεια με περγαμηνές στην πολιτική. Δεν το αμφισβητεί κανένας αυτό. Όμως, όταν έρχεται η ώρα να δώσουμε εμείς την ψήφο μας, αρχίζετε και κάνετε, όχι εσείς, κάνετε διάφορα παιχνίδια, γιατί έχετε σπουδάσει τη χειραγώγηση του πλήθους και των μαζών, φοβίζοντάς μας, θα φύγουμε από το ευρώ, θα πεινάσουμε, θα κάνουμε, θα δείξουμε, και πάει ο κόσμος ο φοβισμένος και σας ξαναβγάζει κυβέρνηση. Όχι εσάς, γενικώς, την πολιτική σας. Και αυτή η πολιτική είναι αδιέξοδη. Δεν βγαίνει πουθενά. Λύσεις υπάρχουν. Έχω να σας δώσω εγώ 1000 λύσεις. Δεν θέλετε να τις εφαρμόσετε γιατί είναι άλλο το σχέδιο. Το δίλημμα το οποίο θέτεται, το αν ήταν ψεύτικο ή όχι το δίλημμα να βγούμε από το ευρώ, μάλλον δεν θα προφτάσουμε να το απαντήσουμε σήμερα. Εγώ κρατώ Όχι. με μία φράση, κύριε Χατζηνικολάου. Το θέμα δεν είναι κανένα.
Το θέμα είναι να απαντήσει για να ρωτήσει Εγώ ο κρατώ με επόμενος. μία... Παρακαλώ. Ελάτε, Κρατώ με μία φράση αυτό το οποίο είπατε. Οι πολίτες σε μια δημοκρατία έχουν τη δύναμη της ψήφου τους και για τα κόμματα και για τους υποψηφίους. Αλλά εμείς δεν είμαστε εδώ πέρα επειδή κανείς μας επέδειξε. Είμαστε εδώ πέρα γιατί κερδίσαμε εθνικές εκλογές. Και βάσει του συντάγματος έχουμε κάθε δικαίωμα να κάνουμε αυτό το οποίο θεωρούμε καλύτερο για τη χώρα. Στο τέλος θα κριθούμε. Προφανώς και θέλουμε, όχι για να επανεκλεγούμε, για να κάνουμε καλό στη χώρα μας, να πετύχουμε στις πολιτικές μας. Αλλά η τελική κρίση είναι σε εσάς. Αν είστε ή όχι φοβισμένοι, αυτό είναι θέμα δικό σας. Εγώ δεν σας βλέπω φοβισμένους εδώ πέρα καθόλου, πρέπει να σας πω. Μάλλον σας βλέπω πολύ ευαισθητοποιημένους, με άποψη και θα την εκφράσετε ο καθένας με τον τρόπο του.